Τετάρτη σήμερα και είναι η σειρά του Γρηγόρη να μαγειρέψει. Αυτή την εβδομάδα κάτι ψήνεται στις γειτονιές της Αθήνας. 5 άνθρωποι που συναντιούνται για πρώτη φορά βάζουν τα δυνατά τους για να κερδίσουν τον τίτλο του καλύτερου οικοδεσπότη. Μέσα σε μία εβδομάδα, ο καθένας ετοιμάζει ένα δείπνο για τους υπόλοιπους και στο τέλος ο ένας βαθμολογεί τις προσπάθειες του άλλου. Την Παρασκευή, ο καλύτερος κερδίζει 1.500 ευρώ μετρητά. Όλοι μπορούν να συμμετέχουν. Αυτή είναι η εβδομάδα της νηστείας, των γαλλικών και της καλής παρέας. Τη Δευτέρα, 5 πολύ διαφορετικοί άνθρωποι συναντήθηκαν για πρώτη φορά στο σπίτι της Νένας, μιας ποντιοκριτικοπούλας με ζεστό χαμόγελο. Η Νένα μαγειρέψε με κέφι και οι καλεσμένοι της χάρισαν 27 πόντους. Εχθές, τραπέζι για 5 έστρωσε ο Γιώργος από τον Εύρο, που με την αγάπη του για τις παλιές στρακιώτικες γεύσεις της οικογένειάς του κέρδισε μια καλή βαθμολογία που τον έφερε ισόπαλο με την Νένα. Σήμερα, το φράγμα των 27 πόντων θα προσπαθήσει να σπάσει ο Γρηγόρης. Είναι Τετάρτη και κάτι ψήνεται στο Μοσχάτο. Τρίτο δείπνο για την εβδομάδα που διανύουμε και ο αποψινός οικοδεσπότης έχει πρωινό γερτήριο με τιτιβίσματα διαμαρτυρίας. Ξύπνησες, κούκλα μου. Τι κάνεις? Ο Γρηγόρης είναι πατέρας μιας δίχρονης δεσποινίδας. Το να έχεις ένα παιδί είναι μια διαφορετική και ασυνήθιστη κατάσταση. Είναι κάτι το οποίο δεν συγκρίνεται, δεν μπορείς να το εκφράσεις αν δεν το ζήσεις. Έλα να σε παρακαλώ. Πάμε να φάμε γάλα. Νηστικό αρκούδι δεν χορεύει, οπότε βούρ στην κουζίνα. Θα ήθελα να το κάνω κάθε μέρα με το παιδί, να παίζω με το παιδί συνέχεια. Δυστυχώς είναι οι συνθήκες και οι ανάγκες πλέον δύσκολες, αλλά είναι κάτι μοναδικό. Α, ζεστό γαλατάκι για την πριγκιπέσα. Είναι το γάλα, να το γάλα μας. Όχι, δεν πειράζουμε τίποτα. Αυτά είναι για μετά, για τον μπαμπά. Η σύζυγος λόγω επαγγελματικών υποχρεώσεων αναγκαστικά λείπει συνέχεια από το σπίτι. Σκέφτομαι στο μέλλον να την κλειδώσω. Στο μέλλον. Όταν η μικρή είναι στο πανεπιστήμιο και θα έχετε όσο χρόνο θέλετε για να περνάτε φίνα οι δυο σας στο σπίτι. Προς το παρόν το μωρό θέλει μαμ, κακά και νάνι. Μαμ και νάνι έκανε, τι μένει? Η αλλαγή των πανών δεν είναι ακριβώς το φετίχ μου, αλλά σε κρίσιμες καταστάσεις όπου λείπει η μαμά μας, αναγκάζομαι. Μπορεί να είναι μια μεγάλη αγάπη. Γεια σου, μη φύγει. Η μεγάλη αγάπη. Γεια σου, γιαγιά. Τι κάνω τα παιδάκια μου? Μια χαρά. Θα πας στη γιαγιά να κάτσει, γιατί ο μπαμπάς έχει να μαγειρέψει. Κάνε γεια σου, παππούλη. Κάνε γεια. Κάνε γεια τον μπαμπά. Να πας κάτω. Γεια σου, παππούλη. Γεια και μην την δηλητηριάσεις, έτσι. Η ευχή της μάνας. Γεια σας. Γεια, να προσέχετε. Γεια. Γεια σου. Και αν μπορώ με ένα απλό χαρακτηρισμό να πω για την τέχνη μου. Σαν μάγειρας θα πω απλά ότι είμαι πολύ πιο γρήγορος από τη σκιά μου. Θα σας δείξω τους χώρους του σπιτιού μου. Ξεκινάω από το σαλόνι όπου θα υποδεχθώ τους φίλους μου, θα πάρουμε το απεριτίφ και συνέχεια θα περάσουμε στο γεύμα μας. Πιο γρήγορα για τη σκιά του, ο Γιώργος μας πυροβολεί με μερικές πληροφορίες για το σπίτι του. Το σπίτι του Γρηγόρη το φαντάζομαι ότι θα είναι αρκετά απλό και προς το minimal. Αυτή εδώ η γωνιά είναι από τις πιο αγαπημένες μου. Είναι ο χώρος που φιλοξενώ τα μουσικά μου όργανα. Μουσική γωνιά δηλαδή. Είναι ένα από τα χόμπι μου. Βέβαια, έχω χρόνια να το εξασκήσω. Έπαιζες χρόνια? Έπαιζα πολλά χρόνια μπουζούκι, όχι επαγγελματικά. Το σπίτι του Γρηγόρη το φαντάζομαι μοντέρνο, λιτό. Τελευταία μου γεννήθηκε η ιδέα να μάθω κάποιο πνευστό παραδοσιακό, γιατί υπάρχει μια επιστροφή στις ρίζες πάντα. Οπότε αγόρασα ένα κλαρίνο, ελπίζω να καταφέρω να μάθω κάποια στιγμή. Θα μας κάνει μια έκπληξη όσον αφορά τι έχει το σπίτι του γύρω, γιατί δεν έχω ακόμα καταλάβει, δεν μπορώ να πω ακριβώς προς τα πού πάει η καρδιά του. Εδώ είναι το τραπέζι όπου θα δείπνήσουμε με τους φίλους μου όταν θα έρθουν. Υπάρχουν φωτογραφίες από το γάμο μου, του παιδιού μου, της γυναίκας μου. Μια χαρούμενη οικογένεια. Το φαντάζομαι όχι πολύ βαρύ, αλλά ούτε και πολύ λιτό. Μια κατάσταση συντεμή. Από τα πολύ αγαπημένα μου αντικείμενα είναι αυτά εδώ τα σπαθιά. Κατάνα. Αυτά λέγονται κατάνα, είναι κινέζικα σπαθιά. Ιαπωνέζικα. Έχει έρθει από την Κίνα από ένα φίλο, όπως ο ίδιος φίλος κάποτε μου έφερε και αυτό από την Ισπανία. Ισπανία με Κίνα δεν ξέρω τι σχέση έχει, αλλά είναι εξαιρετικά σαν κομμάτια. Θεωρητικά θα έπαιρνε όλα τέλεια, αλλά έχω την εντύπωση ότι θα υπάρχουν ατέλειες. Αυτή την εντύπωση μου δίνει. Δεν έχω να πω πολλά πράγματα για την κουζίνα, θα τα δούμε αργότερα. Θα σας δείξω όμως κάτι, το οποίο είναι το αγαπημένο μου εργαλείο στην κουζίνα. Είναι αυτό εδώ το μαχαίρι, το οποίο το έχω βαφτίσει.
και το φωνάζω Excalibur. Θα φανεί γιατί. Βασιλιά Αρθούρε, στις διαταγές σας. Με την ευχή της μάνας, τη δύναμη του Excalibur, το άγγιγμα των κατάνα και τη δεξιοτεχνία του Lucky Luke, ο Γρηγόρης φαίνεται πανέτοιμος να αντιμετωπίσει τις περιπέτειες της κουζίνας. Από τον Γρηγόρη περιμένω μία γεύση έτσι στα κριτικά δρόμενα. Καλημέρα, Χρήστο. Καλημέρα, Γρηγόρη. Τι κάνεις, καλά είσαι? Μια χαρά, εσύ? Καλά είμαι. Χρήστο, έχω καλεσμένους 4 πολύ καλούς φίλους σήμερα, ναι, και θέλω να μου βγάλεις 5 από τα καλύτερα φιλέτα κοτόπουλου που έχεις. 5. Τον οποίο πώς θα τα φτιάξουμε? Γεμιστά θα τα κάνω. Θα τα κάνεις γεμιστά, Ναι, ναι. Έχει σημασία. Το μενού που θα κάνεις σήμερα νομίζω ότι πολύ ελληνικό δεν νομίζω να είναι. Απλές γεύσεις και ίσως λίγο ξενικές. Ίσως να έχει κάποιο ντάκο, ίσως να έχει κάποιο γαμοπίλαφο, κάτι τέτοιο, έτσι κριτικό. Κάτσε να τα ανοίξουμε όμορφα, ωραία. Ναι, ναι, ό,τι μπορείς καλύτερα. Για να τους περιποιηθούμε τους φίλους. Τέλεια. Θα βάλουμε τώρα την κόλλα από κάτω για να μην ανοίξουνε. Δεν θα τα χτυπάμε. Θέλω να με περιποιηθείς, ξέρεις. Ναι. Ο Γρηγόρης έχει καταγωγή μισή από την Κρήτη, μισή από τα Τρίκαλα και αγαπάει την ελληνική παράδοση. Περιμένω να δω κάτι διαφορετικό σήμερα από τον Γρηγόρη. Όχι, ναι, κάτι εντελώς διαφορετικό. Τι έγινε, τελειώνουμε? Έτοιμα, Γρηγόρη. Πολύ ωραία. Ζύγισμα, λογαριασμός. Βάλουμε τώρα και σε μια κόλλα. Καλή επιτυχία, Γρηγόρη. Σε ευχαριστώ πολύ. Όλα πάνε Μια χαρά. καλά. Γεια. Έφυγες για μαγειρέματα. Έκανα τα ψώνια μου, είμαι 99,9 έτοιμος και πάω να μαγειρέψω. Ο Γρηγόρης με τη διπλή καταγωγή από Κρήτη και Τρίκαλα αναχωρεί από το κρεοπωλείο με μια τσάντα γεμάτη μπουτάκια κοτόπουλο, ανοιγμένα και καλοχτυπημένα. Έρχεται η ώρα για μαγειρική. Θα ξεκινήσω με το γλυκό. Πώς είναι το γλυκό? Τρίκαλο. Αυτό τον τίτλο διάλεξε ο Γρηγόρης για το επιδόρπιο της απόψινής βραδιάς. Το μόνο που μπορεί να υποθέσει κανείς είναι ότι η συνταγή μας έρχεται από τα Τρίκαλα. Οι καλεσμένοι τι φαντάζονται? Ανοίγω την κουζίνα. Ωραία. Και ρίχνω το ευαπορέτο γάλα, ένα κουτί μεγάλο, Πάμε για κρέμα. στην κατσαρόλα για να πάρει βράση. Τι άλλο βάζεις? Και τη σκόνη τη βανίλια και περιμένω να πάρει και να αρχίζει να πίζει. Επιδόρπιο. Πώς είναι το γλυκό? Τρίκαλο. Εδώ έχουμε ένα γλυκό το οποίο είναι πάρα πολύ καλό, δηλαδή από ό,τι λέει. Είναι υπερβολικά καλό. Η ονομασία Τρίκαλο τη δανείστηκα από την πόλη των Τρικάλων, που είναι η καταγωγή της μητέρας μου. Αυτό το βλέπω κάτι σαν τηγανίτες με κάτι άσπρο ζάχαρη από πάνω, με μέλι, με καρύδια, με φιστίκια, με τέτοιο kind of style. Το καλό με αυτό το γλυκό ή κακό για αυτόν που το φτιάχνει είναι ότι χρειάζεται πάρα πολλά μπισκότα. Τουλάχιστον 1,5 μεγάλο πακέτο. Και βλέπω ότι είναι αρκετά χρονοβόρο. Ο Lucky Luke δεν θα τα είχε σπάσει, θα ρίχνε μία και θα τα τρύπαγε απλά και θα μου έλεγε δεν τα αποτελειώνεις εσύ. Να είναι κανένας χαλβάς. Μην είναι χαλβάς, δεν τον τρώω το χαλβά. Ο Γρηγόρης ξέρω ότι του αρέσει σοκολάτα από ό,τι έχει πει, άρα θα είναι κάτι σοκολατένιο. Ρίχνω τη σοκολάτα τώρα Να τη σοκολάτα που αρέσει στο Γρηγόρη. Τι άλλο? και τα μπισκότα. Ένα βουνό μπισκότα. Και τώρα αρχίζω να φτιάχνω το μαγικό ζωμό. Το μαγικό ζωμό που δίνει δύναμη στο να σε ρίξει, κάτι άλλο. Ίσως να έχει 3 διαφορετικά είδη γλυκού. Κουτάλι και ανοίγω την σχεδόν έτοιμη σαντιγί, η οποία είναι σε μορφή κονσέρβας και τη ρίχνω όλη μες στο σκεύος. Και θέλει χτύπημα με το μίξερ. Αν ήταν 3 γλυκά θα ήθελα να είναι σιροπιαστό. Τώρα θα γίνει η διαδικασία του ανακατέματος με το μίξερ της σαντιγής με την άχτη. Αρχίζει η μάχη με το μίξερ. Αυτό πιτσιλάει. Προτείνω να καλυφθείτε. Μας υποχρέωσε. Σαντιγί στο μάτι. Μπορεί να είναι από κάτι πολύ απλό μέχρι κάτι πολύ περίπλοκο. Μία τούτα δεν νομίζω. Και σε αυτό το σημείο αρχίζει το πανηγύρι. Κέφι, μπρίο, Εδώ θα χορός. δούμε. Για να δούμε τι θα δούμε. Ρίχνω τη σαντιγί και θα προσπαθήσω ομοιόμορφα να την απλώσω. Ίσως καμιά φορά να υπάρχουν ατέλειες, αλλά έτσι είναι μαγειρική. Οι συνταγές δεν βγαίνουν πάντα ακριβώς η πρακτική τους. Το τέλειο επιδόπιο για μένα θα ήταν ένα πιάτο άδειο με λίγο σιρόπι σοκολάτα από πάνω. Τίποτε άλλο. Να πάρω τις νυφάδες σοκολάτας. Τρούφα πάνω από τη σαντιγί. Ελπίζω το τρίκαλο να παραπέμπει ότι θα είναι στο 3 φορές καλό.
Οπότε θα μείνω εκεί πέρα. Έτοιμο το γλυκό για το ψυγείο. Άντε, καλό πήξιμο. Και είναι η ώρα για το ρεκτικό. Το ορεκτικό του Γρηγόρη είναι αλληνής. Μανιταρόπιτα της Νίνας. Ωραία ιδέα για πρώτο πιάτο. Άραγε ο μάγειρας θα χρησιμοποιήσει ποικιλία μανιταριών ή μόνο ένα είδος. Θα τα παντρέψει με άλλες γεύσεις ή θα τα αφήσει πρωταγωνιστές. Είδομεν. Και αφού το γλυκό έχει μπει στο ψυγείο για να παγώσει, μπορώ να ξεκινήσω το ρεκτικό. Μανιταρόπιτα της Νίνας. Τώρα η Νίνα ποια είναι, δεν έχω καμία ιδέα. Είναι η γυναίκα του, η πεθερά του, η μητέρα του δεν είναι γιατί λέγεται Βασιλική. Η αλήθεια είναι ότι δεν μάζεψα μανιτάρια μόνος μου γιατί δεν με αφήνει η γυναίκα μου να βγω το βράδυ στο δάσος. Να πας όμως μέχρι το σούπερ μάρκετ να πάρεις κονσέρβα, σ' αφήνει. Νομίζω ότι η μανιταρόπιτα της Νίνας που λέει μου προσδίδει ότι κάποια γυναίκα του έχει δώσει τη συνταγή. Η Νίνα είναι η γυναίκα μου. Το όνομα της είναι Κατερίνα, αλλά τη φωνάζω χαϊδευτικά Νίνα, οπότε προτίμησα να πω το Νίνα να ακουστεί πιο ναζιάρικο στο φαγητό. Το ναζιάρικο έχει και πιπεριά. Νίνα φαντάζομαι ότι είναι η γυναίκα του, δεν το ξέρω, αλλά υποθέτω. Οπότε μάλλον της έκλεψε τη συνταγή και φτιάχνει μια μανιταρόπιτα δική της. Η μανιταρόπιτα έχει μια πολύ ωραία ιστορία. Να ακούσουμε. Είναι το πρώτο φαγητό που μου μαγείρεψε η γυναίκα μου όταν γνωριστήκαμε. Πίτα δόλωμα. Κάποιος άλλος θα μπορούσε να μην το χαρακτηρίσει μανιταρόπιτα της Νίνας, αλλά πώς να παντρευτείς μια γυναίκα σε 6 μήνες. Λατρεύω τα μανιτάρια, μόνο αυτό μπορώ να πω. Τα λατρεύω. Τώρα ελπίζω η μανιταρόπιτα να έχει και κάτι άλλο μέσα γιατί δεν τρώω τα μανιτάρια. Το ζαμπόνι είναι έτοιμο, θα κόψω και το μπέικον. Βέβαια δεν θα κόψω τόσο πολύ μπέικον. Λόγω του θέματος με την Άννα, ας περιορίσω λίγο το χοιρινό, το βάρη. Η Άννα δεν το τρώει ούτε ελαφρύ. Είναι αλλεργική. Remember? Και προσωπικά και εμένα δεν μου αρέσει το μπέικον. Τι? Η αλήθεια είναι ότι τα μανιτάρια δεν μου πολύ αρέσουν. Βέβαια θα το δοκιμάσω γιατί όταν δεν έχω δοκιμάσει κάτι δεν μπορώ να ξέρω και ακριβώς πώς είναι η γεύση. Το κρεμμύδι είναι έτοιμο να μπει στο λάδι να τσιγαριστεί. Και αφού πάρει και ροδίσει λίγο, θα ρίξουμε και τα υπόλοιπα. Ωραιότατα. Το κρεμμύδι πάει για τσιγάρισμα. Πάμε την πιπερίτσα. Η μανιταρογέμιση ξεκινά. Έχει μπόλικες γεύσεις μέσα. Ωραία μυρωδιά. Συγκίνηση. Αλλαντικά. Με τόσα υλικά να δω πώς θα ξεχωρίσουν τα μανιτάρια. Δεν έχω φάει ποτέ μανιταρόπιτα στη ζωή μου. Αλλά θεωρητικά θα έχει φύλλο. Για πρακτικούς λόγους προτίμησα να αγοράσω έτοιμο φυλλοκουρού παρά να μπω στη διαδικασία να ζυμώσω. Έχει κόπο το ζύμωμα. Και για τα πιο γρήγορα πιστόλια ακόμα. Λούκι Λουκ. Βεβαίως, άμα πυροβολείς πιο γρήγορα από τη σκιά σου, προλαβαίνεις να φτιάξεις μια μανιταρογέμιση υπερπαραγωγή. Με πέδεψε σήμερα. Ήταν η μέρα της. Καλή. Εμφανισιακά τη βλέπω πολύ καλά. Μάλιστα. Φαντάζομαι ότι θα έχει τυριά μέσα. Να λιώνουν τυριά μαζί με το φύλλο απ' έξω και τα μανιτάρια, ίσως και κρέμα γάλακτος. Κρέμα γάλακτος. Υπερπαραγωγή χωρίς λιπαρά δεν παίζει. Είναι το καταλληλότερο φαγητό για χολυστερίνη, άλλες παθήσεις, για ζάχαρο. Ανεπιφύλακτα το συστήνουν και οι γιατροί και μπορείς να το φας και να πας. Ωραίο, απλό, μια χαρά φαίνεται και μια φορά ακούγεται. Θα την κόψω σε 6 μεγάλα κομμάτια, έτσι ώστε να το ευχαριστηθούν και ας φάνε όσο θέλουν. Βασιλική ημερίδα για κάθε συγκεκριμόνα. Ελπίζει να τους χορτάσει από το ορεκτικό ο Γρηγόρη. Και το βάζουμε στο φούρνο. Με μια μανιταρογέμιση κάτι παραπάνω από πλούσια, το πρώτο πιάτο της Νίνας είναι το αντίθετο της πείνας. Η μανιταρόπιτα είναι έτοιμη να ψηθεί. Ελπίζω ότι όλα θα πάνε καλά. 2 στα 3 πιάτα έτοιμα και ο Γρηγόρης πάει για το κυρίως που έχει τίτλο «Θέλει κότα να κρυφτεί και η γέμιση δεν την αφήνει». Έχει χιούμορ απόψινος οικοδεσπότης. Και σε λίγο, αν όλα πάνε καλά, θα έχει και μια εντυπωσιακή κοτογέμιση. Για να δούμε. Θέλει κότα να κρυφτεί και η γέμιση δεν την αφήνει. Εδώ είναι ένας γρίφος λεκτικός. Οκ, θα φάμε πιο πολύ γέμιση από κότα μάλλον απόψε. Αν υπάρχει ένα πράγμα που δεν τα καταφέρνω πολύ καλά είναι να καθαρίζω πατάτες. Γιατί δεν υπηρέτησα στο στρατό ξηράς και δεν ξέρω. Γεμιστή κότα κάνουν και οι Κινέζοι, η οποία δεν τρώγεται για μένα. Αλλά αυτή ελπίζω να μην είναι κινέζικου τύπου γεμιστή κότα. Όλα οκ. Επιτέλους τέλειωσα με τις πατάτες. Με παιδέψαν όσο τίποτα άλλο σήμερα. Ήρθε η ώρα να τις βάλω στο πυρέξ και να ξεκινήσει στο φούρνο. Να ξεκινήσει. Εγώ δεν έχω φτιάξει ποτέ γεμιστό κοτόπουλο, γιατί δεν προτιμώ τη γέμιση, δεν μου αρέσει ιδιαιτέρως. Ο Γρηγόρης ανοίγει το περιποιημένο πακετάκι από τα χεράκια του Κρεοπόλη και αλατοπιπερώνει τα καλοχτυπημένα φιλέτα του.
Ο τίτλος θέλει κότα να κρυφτεί και η γέμιση δεν την αφήνει. Ίσως είναι επειδή θα είναι πολύ φουσκωμένη, δηλαδή θα είναι πολύ γεμάτη. Αυτό είναι το λεγόμενο μανούρι. Πολύ ωραίο τυρί, μαλακό, αλλά για να μην νιώθει μοναξιά θα του προσθέσω και λίγη κρητική γραβιέρα και αφού τρίψω λίγη θα ρίξω τη λιαστή ντομάτα. Επειδή ο Γρηγόρης είναι έτσι, φαίνεται να έχει γούστα που ξεχωρίζουν λίγο, δεν θα μου φανόταν τρελό να βρω κάτι διαφορετικό. Είναι πολύ απλό πιάτο. Χορταστικό όμως. Το σημαντικό είναι ότι δεν θέλει πολύ ψήσιμο. Το ψήσιμο γίνεται μέσα σε λαδόκολλα. Είναι πιο εύκολο έτσι, γιατί αν ανοίξει το κοτόπουλο, η γέμιση δεν θα χαθεί. Δεν έκανα ένα ρολό, απλά το τύλιξα με στη λαδόκολλα. Ουγγάκι. Στην ουσία, όταν θα ανοίξει, θα είναι το κοτόπουλο με τα τυριά κάπως λιωμένα. Φορά παρτίδα. Δεν υπάρχει περίπτωση να μην δοκιμάσω. Μόνο αν είναι τόσο πολύ η γεύση της άσχημη ή η μυρωδιά απέσια που θα με αποτρέψει. Γρηγόρης ο Γρήγορος. Πόσες φορές να το έχει φτιάξει αυτό το φαγάκι? Είναι φαγητό το οποίο το έχω φτιάξει τουλάχιστον 20 φορές και πάντα έβγαινε σούπερ. Με μανούρι και γραβιέρα είναι πολλά υποσχόμενο. Και είναι έτοιμα για φούρνο. Το μενού του Γρηγόρη σίγουρα θα το δοκιμάσω, αλλά θα το ευχαριστηθώ αν η μανιταρόπιτα δεν έχει μόνο μανιτάρια, αν η γέμιση της κότας δεν έχει κουκουνάρια και το γλυκό δεν είναι χαλβάς. Γρηγόρη, περιμένω. Τα φαγητά μου είναι έτοιμα. Είναι στη διαδικασία του ψησίματος. Το μόνο που απομένει τώρα είναι να στρώσω το τραπέζι. Οκ, έφυγες. Δείτε σε λίγο το Γρηγόρη να φτιάχνει ατμόσφαιρα και να υποδέχεται τους νέους του φίλους. Πόσο cool θα είναι, τι θα φάει η Άννα, θα αρέσει το τρίκαλο. Οι απαντήσεις ψήνονται μετά τις διαφημίσεις. Απολαύστε τις. Κάτι ψήνεται συνέχεια. Λίγο νωρίτερα ο Γρηγόρης τάισε τη μικρή του πριγκίπισσα, την έκανε πάσα στη γιαγιά και έφτιαξε και τα 3 πιάτα για το απόψινό μενού του. Στην τραπεζαρία του Γρηγόρη, ο Λούκι Λουκ πυροβολεί με στόχο και στρατηγική και πετυχαίνει ένα ωραιότατο ράνερ στο χρώμα του κάστανου. Κλασικά σερβίτσια και δίχρωμα τριαντάφυλλα. Ροζ μπλε. Πιστεύω το τραπέζι μου είναι εντάξει. Ήρθε η ώρα να ετοιμαστώ. Γρήγορο πιστόλι ο Γρηγόρης. Και ενώ εντός οι ετοιμασίες φτάνουν στο τέλος τους, εκτός φτάνουν οι πρώτοι καλεσμένοι, η Άννα και ο Γιώργος. Θα περάσουμε σίγουρα καλά σήμερα, αυτό είναι το μόνο σίγουρο. Γιατί έχουμε γνωριστεί καλά και όλοι πλέον έχουμε οικειότητα παραπάνω, ανεξαρτήτως αποτελέσματος, γεύματος κτλ. Μια τελευταία πινελιά και είναι όλα έτοιμα. Η τελευταία πινελιά είναι το τζάκι και οι πρώτοι καλεσμένοι είναι στην πόρτα. Ο Γιώργος μαγείρεψε εχθές θρακιώτικα αγαπημένα πιάτα που δεν πολύ άρεσαν στο Γρηγόρη γιατί ήταν έξτρα πιπεράτα. Ωραία πινελιά στο τζάκι. Η Άννα, αλλεργική στο χοιρινό, μαγειρεύει την Παρασκευή. Ωραία άπλα έχει το σπίτι του Γρηγόρη. Για πατίνια. Καλησπέρα. Τι κάνεις? Καλά, εσύ? Καλά. Πώς πάει? Δεν ήταν ανάγκη. Ευχαριστώ. Τίποτα. Γεια σου Γιώργο. Τι γίνεσαι? Καλά, Γρηγόρη. Καλά είσαι? Ελπίζω να μην κουράστηκες πολύ σήμερα. Ευχαριστώ. Περάστε, καθίστε. Ο Γρηγόρης μας υποδέχτηκε πάρα πολύ ωραία. Είναι πολύ αγχωμένος. Τι κάνετε? Μια χαρούλα. Ξεκουραστήκατε? Εσύ πώς είσαι? Η αλήθεια είναι ότι στρεσαρίστηκα λίγο, αλλά... Σε βλέπω λίγο ακόμα. Ναι, λίγο αγχωμένο έτσι. Πραγματικά μέχρι τελευταία στιγμή πάλευα. Αλλά εντάξει, Πιστεύω ότι ό,τι τα κάναμε, κατάφερες. κάναμε. Είναι πάρα πολύ σφιγμένος. Ελπίζω μετά από λίγη ώρα να αρχίσει να χαλαρώνει. Γιατί μας το μεταδίδει και αυτό και σε εμάς. Το άγχος είναι μεταδοτικό όπως και το χαμόγελο. Να και τα κορίτσια. Οι μυρωδιές πάντως μέχρι κάτω έχουν φτάσει. Ναι, έχω βάλει από κάτω να μαγειρεύουν για να... αντιπερισπασμό. Η πρώτη οικοδέσποινα, η γλυκιά Νένα και η γαλοθραφή Σαλίνα πρώτον πυλών. Ο οικοδεσπότης μας δεν χάνει λεπτό. Ένα διπλό άξελ. Αν ετοιμάζεσαι, Σιγά σιγά. Καλησπέρα. Τι κάνετε? Γεια και τα υπόλοιπα παιδιά. Πώς είστε? Μια χαρά εσύ. Μια χαρά. Γεια σου, Άλλη. Καλά. Περάστε. Αυτό είναι για σένα. Δεν ήταν ανάγκη. Σας ευχαριστώ πολύ. Να είσαι καλά. Περάστε. Ο Γρηγόρης μας αποδέχτηκε σήμερα με το καλύτερο που μπορούσε. Μου φαίνεται λίγο αγχωμένος σήμερα, φαίνεται λίγο κουρασμένος. Θα δείξει το υπόλοιπο της βραδιάς. Τι γίνεται, καλησπέρα. Καλησπέρα. Τι κάνατε? Γεια σου Γιώργο. Καλησπέρα, να είστε καλά. Ξεκουραστός εντάξει. Γεια σου. Μια χαρά είναι. Τη δικιά σου να ετοιμάζεις τώρα. Σιγά σιγά, καλά είσαι. Ναι. Καθίστε. Από εδώ παίρνει.
Η εμφάνισή του είναι όπως την περίμενα, με το τζινάκι του, με το πουκαμισάκι του, χαλαρός. Να φέρω κάτι να δροσιστούμε ένα περιτύφ. Τι κάνει, Ωραία. Ναι. Σε 2 λεπτά. Υποθέτω που δεν θες βοήθεια. Όχι, ευχαριστώ. Οι κινήσεις του είναι πολύ νευρικές. Αυτό πιστεύω να του φύγει κατά τη διάρκεια του γεύματος, γιατί αυτό με αγχώνει και εμένα πάρα πολύ. Επιτέλους ήρθαν τα παιδιά, οι καλεσμένοι μου. Χαίρομαι γιατί είναι σε πολύ καλή διάθεση. Στην ίδια διάθεση βρίσκομαι και εγώ και θα πέρασουμε πολύ ωραία σήμερα. Μ' αρέσουν οι κουρτίνες, είναι έτσι μπορντό, κόκκινες. Είναι πολύ... Καμπαρέστα, είδες το μωρό, είδες τα μάτια του μωρού. Κοίτα εκεί. Φανταστικά. Το σπίτι του είναι όπως είναι ανοιχτό. Ανοιχτό, θερμό, όχι πολύ φορτωμένο. Κόζι. Γρηγόρη, πού είσαι, γιατί αργείς? Έρχομαι αμέσως. Διψάμε όπως κατάλαβες λίγο. Λίγο. Ανυπομονώ να περάσουμε στο ορεκτικό, γιατί από κάτω από τη σκάλα μου μύριζε και ήταν μια μυρωδιά που σου λέγε έλα να με φας. Στην υγειά μας. Καλή επιτυχία και σε σένα. Καλή επιτυχία σε όλους. Ευχαριστώ πολύ. Ευχαριστώ. Να χαιρετήσεις και την κόρη σου. Ευχαριστώ και εσύ τα παιδιά. Και με 2 γιους. Αμήν. Δυνατό. Πάρα πολύ. Τι Λικέρ. Ναι, τι είναι. Το έχω Πακασίς, δεν είναι. Αυτό λέγεται φράγκολα. Το ποτό που μας πρόσφερε ο Γρηγόρης ήταν κάποιο λικέρ προφανώς ιταλικό από ό,τι μας είπε. Αρκετά δυνατό. Κάτι που δεν μου κάνει στη δική μου γευστική ιδεολογία δεν θα το πρόσφερα. Ενώ μου αρέσει οπτικά, δεν θα το πρόσφερα απλά γιατί εμένα μου φαίνεται βαρύ σαν ποτό. Που λες, είμαστε καλά, αλλά νομίζω που πεινάμε λίγο. Μπράβο, Πίνα! Ωραία. Γιατί δεν πάμε μέχρι το τραπέζι να ξεκινήσουμε. Ωραία. Οι μυρωδιές ανοίγουν την όρεξη. Μετά τις κυρίες. Η πεντάδα έσμιξε και τα απεριτίφ πέρασαν στην ιστορία. Ώρα για μάσα. Υποθέτω ότι είμαστε έτοιμοι για το ορεκτικό. Οπότε να μην κάτσω να πάω κατευθείαν στην κουζίνα. Έγινε. Εντάξει. Αναμένουμε. Αλίνα μου, έχεις την καλοσύνη. Ναι, είδατε απίστευτο χώμα και εσύ έχεις μπλε, ζηλεύω. Εμένα μου αρέσει το μπλε. Εγώ θέλω το μπλε, αλλάζω. Φοβερό. Είναι πάρα πολύ όμορφο. Τα λουλουδάκια είναι φανταστικά. Μ' αρέσει πάρα πολύ το γαλάζιο χρώμα. Μα πάρα πολύ. Είδα το τραπέζι και επιβεβαιώνει που ο Γρηγόρης έχει κάτι που τον τραβάει προς το ασιατικό. Είμαι έτοιμος για σερβίρισμα. Το μαχαίρι Excalibur. Wow! Το Excalibur πάντως τη δουλειά του την έκανε. Και με Μα τα τους παραπάνω. 1000 μάγους. Ελπίζω το αποτέλεσμα να είναι το επιθυμητό. Μια χαρά φαίνεται η πιτούλα πάντως. Το στρώσιμο του τραπεζιού είναι πάρα πολύ όμορφο. Μου αρέσει η ιδέα με το ύφασμα που τρέχει κατά μήκος του τραπεζομάντιλου και οι απλές και λιτές γραμμές που κράτησε στα πιάτα και στα μαχαιροπύρουνα και στο στολισμό γενικότερα. Το τραπέζι του Γρηγόρη είναι στρωμένο λίγο καλύτερα από ό,τι φανταζόμουν. Το περίμενα πιο απλοϊκό και ίσως μερικά πράγματα μου προξένησαν θετική εντύπωση. Το είπε και το έκανε ο Γρηγόρης. Ένα ταψί, 6 κομμάτια. Σαν να κάθεται η πίτα σε πιατάκια του καφέ. Το ορεκτικό μου είναι έτοιμο. Πάνω σερβίρω τα 2 πρώτα πιάτα. Καλή επιτυχία. Το πρώτο πιάτο κατά της πείνας είναι η μανιταρόπιτα της Νίνας. Ένα ορεκτικό με γέμιση υπερπαραγωγή που έστειλε το Γρηγόρη στα σκαλιά της εκκλησίας 1 ώρα αρχίτερα, επιβεβαιώνοντας ότι ο έρωτας περνάει από το στομάχι. Οι καλεσμένοι θα το ερωτευτούν. Άντε, Γρηγόρη, μπράβο. Έλα και πεινάμε. Ωραία. Σε περιμένουμε με ανυπομονησία. Ασφαλώς και θα με επιτρέψετε τις κυρίες από τα δεξιά. Ευχαριστώ πολύ. Thank you. Ευχαριστούμε. Τι θα φάει η Άννα που είναι αλλεργική στο χοιρινό, Μερσή. Έχει μπέικον η πίτα. Αρχίσουμε με το πρώτο πιάτο, το ορεκτικό του Γρηγόρη. Έπεσα και μέσα και έξω στις προβλέψεις μου. Λοιπόν, να με επιτρέψετε και επίσημα να κηρύξω την έναρξη του ορεκτικού. Ξέρεις που αυτό το κάνανε οι γονείς μου μικροί να μας φωνάξουν να μας πούνε που δεν είναι έτοιμο το τραπέζι. Έτσι. Τώρα μου Και γύρναγε. Παύλοφ, ναι, κανονικά. Τώρα μου Παύλοφ, ξανακάτω θα δεις. Δεν βρήκα την καμπάνα ενοχλητική, τη βρήκα διασκεδαστική και πρωτότυπη. Άννα, απλά οφείλω να σε προειδοποιήσω για την αλλεργία σου περί χοιρινού. Περιέχει μπέικον και ζαμπόν. Έβγαινε μου, μπράβο.
Αν μπορείς να απομονώσεις κάτι, να το ψάξεις, να κάπως... Προτιμώ να μην το ρισκάρω γιατί Κανένα θα πρόβλημα, κανένα πρόβλημα. Η σαλάτα είναι πολύ καλή πάντως, οπότε μπορείς να την τιμήσεις. Οπότε εγώ θα την τιμήσω τη σαλάτα. Αυτό που μου σπάγε τη μύτη από κάτω και ανυπομονούσα να το φάω, δεν μπορούσα τελικά να το φάω. Αυτό ήταν ατανίκουστα. Δηλαδή, εκεί απογοητεύτηκα. Τι είναι, Αλίνα μου, Έχεις καταλάβει, σας ζηλεύω. Δεν πειράζει. Εμείς ζηλεύουμε τη ζυγαριά που θα έχεις εσύ αύριο και εμείς όχι. Γιώργο, τι? Εδώ νομίζω ότι ο Γρηγόρης έκανε ένα ατόπιμα, γιατί γνώριζε ότι η Άννα δεν το τρώει και έτσι θα μπορούσε ή να φτιάξει ένα πολύ ατομικό μόνο μανιτάρια ή μια γωνία να την αφήσει και τη μανιτάρια. Αλίνα, είσαι πολύ τυχερή και έτσι έχεις μάθει εδώ πέρα. Δεν δικαιολογήσεις να βάλεις κάτι σε χοιρινό μέσα. Σαλάμι επιδόκτω, σαλάμι αρχή. Σαλάμι στο τέλος. Γιατί εδώ πέρα... Κάνα κουρονόπουλο. Μέχρι να μαγειρέψω εγώ, όλο σαλάμι. Θα μπορούσε να κάνει ένα κομμάτι το οποίο να μην βάλει μπέικον, να μην βάλει ζαμπόν. Δεν ξέρω όμως μετά μήπως έχανε τη γεύση του και αυτό ήταν ένα ομοίο. Η Ανούλα θα κάνει δίαιτα εδώ και 2-3 μέρες η καημένη. Είναι πολύ διαφορετικό το μανιτάρι στη γεύση. Το πρώτο κομμάτι το δοκίμασα έτσι. Είναι πολύ νόστιμη η πίτα, απλά για τη δικιά μου γεύση. Εντάξει, το μανιτάρι είναι ιδιαιτερότητα για πολλούς, το καταλαβαίνω. Το Και εγώ κάποτε δεν το είναι έτρωγα. διακοσμητικό πιο πολύ, δεν είναι τόσο πολύ. Νόμιζα ότι θα είναι... Όχι, δεν έχει πολύ, αλήθεια. Είναι λίγο. Ευτυχώς που δεν είχε πάρα πολλά μανιτάρια και ευτυχώς που δεν είχε μόνο μανιτάρια και πιπεριές. Κάτρωγα το φύλλο μόνο. Δεν το έλεγα σίγουρα όχι μανιταρόπιτα. Εγώ θα το έλεγα ένα ιταλικό πιάτο, κάποιο σουφλέ, κάποια παραλλαγή πίτσας με φύλλο, κάτι άλλο. Εξαφανίστηκε. Ήταν εκπληκτικό, ευχαριστούμε. Σας ευχαριστώ πολύ. Να υποθέσω ότι φάγατε και να περάσουμε στο κύριο. Όλα τόσα. Από σένα δεν έχω πάει από. Είδες. Έφαγε και το πιατάκι το μικρό από μέσα όμως. Και το πιατάκι. Ήτανε τόσο νόστιμο. Μου λείψε η γεύση του μανιτάρι εκεί μέσα. Είχε χαθεί μες στην πιπεριά, μες στα τυριά, μες στα ζαμπόν, μες στα... Μου λείψε η γεύση, δεν βρήκα τη γεύση του μανιτάρι, έπρεπε να την ψάξω. Οι συμπαίχτες μου σε ό,τι αφορά το πρώτο πιάτο ανταποκρίνονται και πέρα από κάθε τρελή μου φαντασία. Ορεκτικό τέλος. Ώρα για ξεμούδιασμα. Η Νένα και ο Γιώργος εξερευνούν. Κοίτα. Τι να υποθέσω εδώ πέρα. Καλά, τι να υποθέσεις, μπορείς να υποθέσεις κάτι Είναι το άλλο. δωμάτιο της γιαγιάς, δεν νομίζω. Μάλλον όχι. Θέλει η κότα να κρυφτεί και η γέμιση δεν την αφήνει. Επί το έργο λοιπόν, ας σερβίρουμε αυτή την κότα. Που για την ώρα παραμένει κρυμμένη μέσα στο φούρνο. Κοίτα εδώ, απίστευτο. Αυτό εντάξει, συγγνώμη, αλλά θα το κλέψω. Δηλαδή. Θα βάλεις τα χέρια πάνω στο κεφάλι. Είναι. Εδώ τι λένε, τα χέρια ανεβήκαν, Χέρια ψηλά. τα πόδια πάνω στο... Χέρια ψηλά και όλα τα φτάνω είναι αυτό. Επειδή θα σερβίρω με τη λαδόκολλα, καλό είναι να κόψουμε λίγο για να μην δυσκολέψουμε τα παιδιά. Ωραία ιδέα. Λοιπόν, εδώ είναι η αλαξέδα του μωρού. Βάζεις το μωράκι, βάζεις την μπάνα και το αλλάζεις. Και βγάζεις και την παλιά, την οποία είναι λερωμένη και το ξαναβγάζεις από 2 ώρες ξανά και ξανά και μυρίζει τα αρώματα. Αυτά και τα είναι ωραία. η κουζίνα του παιδιού είναι εδώ. Μούρια, τι Αλλά να το σου τι πω. έχουν βγάλει εντωμεταξύ είναι απίστευτο. Αλλά μου κάνει εντύπωση που είναι και μπλε όμως. Μήπως ο Γρηγόρης περίμενε το διάδοχο το γιο. Εγώ, λες. Απαραίτητη γαρνιτούρα, πατατούλα στο φούρνο. Αυτή που σε πέδεψε στο καθάρισμα και ας είχες και το βασιλικό Excalibur. Να δούμε λίγο Νένα εδώ πέρα και τι έχει μέσα στην τουλάπα εδώ. Τα ωραία τα φουστανάκια, τα κορίτσια που είναι πιο τυχερά. Γιατί επειδή φοράνε φουστάνια. Από καλά. Τι να δοκιμάσουμε εδώ πέρα, είναι λίγο μεγάλα όμως. Να δω. Για να δοκιμάσω το ωραίο το έντονο. Με το ήρω σου μάτι, τι θα διαλέξεις. Αυτό εδώ πέρα είναι. Μ' αρέσει, έχεις γούστο. Είμαι σίγουρος ότι θα τους αρέσει. Πραγματικά. Ωραίο πράγμα η σιγουριά. Ειδικά αν συνοδεύεται από κάτι νόστιμο. Αρκετά εδώ να κατέψαμε, δεν πειράζει. Ας τα φτιάξουμε εδώ, είναι πολύ καλά. Δεν θα καταλάβει κανείς ότι ήρθαμε. Λοιπόν, πάμε για φαγητό. Πάμε. Καλό δρόμο. Συγγνώμη, μην φύγω με τη στέκα. Ναι. Θα τη δώσω εδώ πίσω. Δώστε 2 χέρια στο ζωντανό. Έλα, σε περιμένω. Ήρθε η ώρα, πιστεύω, να πάω την κότα στη θέση της. Ναι. Ήρθε η ώρα να πάει στη θέση της.
Το κυρίως πιάτο που ο Γρηγόρης θα βάλει στη θέση του από στιγμή σε στιγμή είναι φιλέτο κοτόπουλο με μανούρι, γραβιέρα Κρήτης και λιαστή ντομάτα. Ο τίτλος του «Θέλει η κότα να κρυφτεί και η γέμιση δεν την αφήνει». Υπάρχουν τελικά κρυμμένα μυστικά νοστιμιάς. Θα τα ανακαλύψουν οι καλεσμένοι. Είσαι να πεινάμε τώρα λίγο. Ναι. Εγώ περιμένω. Εγώ να δεις, το έφαγα όλο. Πάει να φύγει. Η κότα ήρθε. Στη λαδόκολα. Ευχαριστώ πολύ. Έπεσε και εγώ μέσα. Wow. Την πατάτα. Για να δούμε τι γένεια πρέπει. Άρχεται η συνεδρίαση. Σερβίρεται. Το κυρίως πιάτο ήταν η κότα η οποία ήταν γεμιστή και προσπαθούσε να φύγει και της έφυγε η γέμιση. Τελικά δεν νομίζω ότι η γέμιση της είχε φύγει καθόλου. Ήταν μέσα στη λαδόκολα. Εδώ είναι σκύλο σκοτόπουλο. Λίγο δεν υποθέσω. Φιλέτο. Με πολλά τυριά εδώ. Που φαίνονται. Αυτό μου αρέσει. 2 τυριά, όχι πολλά, 2. Εδώ είναι τυρί φέτα. Όχι. Γιώργο, θα πρέπει να το κάνουμε όπως έκανες εσύ εχθές. Είναι μανούρι και γραβιέρα με λιαστή ντομάτα. 3 είναι. Ήταν κοτόπουλο τυλιχτό με κάτι. Φιλέτο που το τυλίγεις. Εντάξει, τώρα γεμιστό το λες. Πώς πήγε με το άγχος σήμερα εσύ? Οριακά. Ναι. Πραγματικά οριακά. Εγώ σε περιγραφή πριν έρθω εδώ, σε περίγραψα πολύ χαλαρό, everything under control. Δεν σε έπεσες. Αλήθεια εδώ. Μάλλον εγώ σε πέτυχα. Και εγώ σε πέτυχα. Πρέπει να είσαι. Και εγώ το χώνεσαι ίδιο. πολύ εύκολα. Γιατί το είδα. Πιστεύω ότι μας επηρέασε πάρα πολύ το άγχος του Γρηγόρη. Πιστεύω ότι όταν κάποιος είναι αγχωμένος πάρα πολύ, εκπέμπει λίγο αρνητική ενέργεια. Είναι σαν ντόμινος effect αυτό στην παρέα. Άμα κάποιος κάτι έχει μία ενόχληση κάτι, ξέρεις, κολλάει στον έναν στον άλλον. Να σε ρωτήσω κάτι που δεν σε έχουμε ρωτήσει. Μαγειρεύεις τη γυναίκα σου? Ναι. Συχνά? Μέρα παραμέρα. Ναι, τόσο συχνά. Έπεσε έξω τότε. Όχι, μέρα παραμέρα. Λόγω της δουλειάς δεν μπορεί να μαγειρέψει. Αυτό είναι πάρα πολύ Επειδή καλό. η γυναίκα μου δουλεύει μεγάλα ωράρια σαν και εμένα και επειδή έχουμε και ένα παιδί και πρέπει το παιδί να φάει, μαγειρεύουμε και δύο και μαγειρεύουμε εξίσου καλά. Υπολόγιζα κουνάρια στη γέμιση, ρύζια και κιμάδες και διάφορα. Δεν απογοητεύτηκα, ίσα-ίσα, καλύτερα που δεν τα είχε όλα αυτά. Γευστικά το αλάτι άρχισε να ανεβαίνει υπερβολικά. Ευτυχώς δεν έχω πίεση, γιατί αν είχα θα σταματούσα να τρώω, γιατί θα αρχίσει να μου ανέβαινε επικίνδυνα. Πέρα από το αλάτι και το μπαχαρικό, το βρήκα λίγο, ήταν νόστιμο, αλλά κάτι έλειπε. Πιστεύω ότι είναι ώρα να μαζέψει το κυρίο πιάτος και να προχωρήσει στο επιδόρπιο. Τι φάγατε? Εμείς θα προσπαθήσουμε να μάθουμε κάποια πράγματα από σένα τώρα που έφυγες. Εντάξει, κανένα Θα πρόβλημα. κοιτάξουμε εκεί που δεν πρέπει να κοιτάμε. Ναι. Πονηρούλα Αλίνα. Δώστε μου. Είσαι σίγουρος? Ναι. Το όχι, το όχι. Κάνοντας... Γιώργο, επιστρέφω να πάρω τα δικά μας. Ελπίζω πως το γλυκό είναι πραγματικά έτοιμο, γιατί είναι το μόνο που με έχει συνταράξει σήμερα. Τσεκάρω να δω. Έχουν περάσει αρκετές ώρες. Τα κορίτσια στη θέση τους. Κοίτα. Ψηφιακή φωτογραφία. Και ωραίο φωτισμό. Ναι. Ψηφιακή, τι λες. Έπηξε. Δείχνει να έχει σφίξει αρκετά. Η γεύση του, αν είναι με βάση τη συνταγή κατάλληλη, είμαστε OK. Ωραία. Ώρα να μοιράσεις τις μερίδες. Θυμάσαι τη ταινία που βάζει ένα βγάλε ένα ρούχο σου να δούμε πόσο καλά είναι αυτά κολλημένα. Να δούμε άμα έχεις ένα να το κάνεις δύο. Εγώ δεν χρειάζεται να βγάλει. Γεια. Ναι, σου παρακαλώ. Να φάω το επιδόκι που δεν μ' αρέσει. Απίστευτη λεπτομέρεια. Ένα αναμένει να βγάλω το γύρω-γύρω από το σκεύος. Και εύκολο είναι. Τελικά πώς το βλέπεις το γλυκάκι, μπατάρι? Και όμως είναι μια χαρά. Αυτές οι φόρμες με τα τσέρκια είναι έξυπνη επιλογή. Σου πάει. Σίγουρα έτσι για να αποδείξει. Μοιάζω με το Καζατζίδι, έτσι. Δεν το συζητάμε. Ένα ζιγκουάλα. Γεια σου. Θα βρέξει και θέλω να είναι βροχή τώρα. Σαν παραπάγωση. Ναι, να χαμηλώσετε το ψυγείο σας, δουλεύει υπερβολικά. Το γλυκό πάντως καλό φαίνεται. Υπέροχα. Αλλά θα διαβάσεις εσύ, εγώ τα ελληνικά μου ξέρεις. Μία ώρα. Κάτσε, τι είναι ο καλύτερος μπαμπάς. Η μαμά με πλήρωσε να σου πω ότι είσαι ο καλύτερος μπαμπάς. Γελάς με τα αστεία μου, μου έμαθες πράγματα,
Νομίζεις πως είμαι τέλειο παιδί? Έχεις αθλητικό κορμί. Ναι, να σου πω, σταμάτα, έρχεται. Α, νάτος, με το τρίκαλο στο χέρι. Καλεσμένοι στις θέσεις σας. Η συνεδρίαση αρχίζει. Το επιδόρπιο που διάλεξε ο Γρηγόρης να βγάλει σήμερα στην παρέα έχει τίτλο «Πώς είναι το γλυκό? Τρίκαλο». Πρόκειται για μια συνταγή που κατάγεται από τη γενέτρια της μαμάς του οικοδεσπότη, τα τρίκαλα. Πόσο καλή θα τη βρουν οι καλεσμένοι? Θέλω να πιστεύω ότι υπάρχει αρκετός χώρος για ένα γλυκάκι. Για γλυκό πάντα. Τι να σου πω. Και έχει και ωραία όψη. Μετράει η όψη, αλλά σημασία έχει να το δείτε στην κόψη. Είναι ανάγκη να σε περιμένουμε. Εγώ λέω να το πάμε. Και όμως ήρθα αμέσως. Έλα, γύρω. Ευχαριστώ πολύ. Γρήγορος ο Μια Γρηγόρης. χαρά η εμφάνιση ήταν το γλυκό όμως, έτσι δεν το συζητάω. Ήταν, δηλαδή, εντάξει, άμα το πάρεις φωτογραφίες θα σου τρέξουν τα σάλια, άμα σου αρέσουν τα γλυκά. Δικαστήριο. Έναρξη επιδορπίου. Όλα τα σάλια τρέχουν πάλι. Για να δούμε. Τι είναι αυτό το τρίκαλο? Γρηγόρη. Αυτό είναι παραδοσιακό γλυκό τρικάλων. Λέγεται πάστα. Το μέσα θα μας πεις τι είναι. Το από κάτω λοιπόν είναι μπισκότο Αυτό το είδαμε. με την κατάλληλη κουβερτούρα. Αρκετό, πάρα πολύ βούτυρο. Είναι από τα πιο λιπαρά γλυκά. Αλλά δεν πειράζει για σήμερα. Εντάξει, εχθές δεν έφαγα κυρίως, οπότε Το έχει φωτική πάνω με λίγο λικεράκι. Το γλυκό ήταν ωραίο. Μου έμοιαζε λίγο με της Νένας το γλυκό που είχε φτιάξει. Ίσως επειδή περιείχε μπισκότο. Αν εξαιρέσεις το μπισκότο και τη σοκολάτα που ήταν κοινά υλικά, από εκεί και πέρα εντάξει, δεν θεωρώ ότι ήταν ίδιο. Δεν είναι μόνο άσπρη σοκολάτα. Τι λίκιο έβαλες? Δεν είναι σοκολάτα, είναι σαντιγί αυτό. Άμα το τι έβαλες? Είναι σαντιγί με ένα λικέρ. Εγώ αμέσως το καταλαβαίνω. Και νομίζω ότι είναι από κάτω το λικέρ, αλλά μου λέει ότι είναι σαν. Το λικέρ είναι από πάνω. Από πάνω είναι γι' αυτό. Πάρα πολύ έντονο. Και η γλύκα, αλλά πιο πολύ εμένα ήταν το βούτυρο που με χτυπούσε. Δεν αισθανόμουν ότι έτρωγα βούτυρο με γεύση σοκολάτα. Η σοκολάτα κρέμα τα χειρότερά μου. Και δύο μαζί, αλλά δοκίμασα, 2 κουταλιές. Νομίζω που έκανα την προσπάθεια. Μια πρόποση. Να πιω στην υγεία της ανιψιάς μου, γεννήθηκε πριν 5 ώρες. Συγχαρητήρια. Να ζήσει, να είναι καλά. Να τη χαίρεστε, να σας Να τη ζήσει. χαίρεστε. Και θα ήθελα να πω κάτι για αυτή, γιατί πραγματικά παιδεύτηκε για να βγει στον κόσμο. Δείτε σε λίγο το Γρηγόρη το Γρήγορο να προσφέρει δωράκια έκπληξη στους καλεσμένους του. Πώς λύεται η συνεδρίαση της παρέας? Θα μετρήσουν τα χαμόγελα και τα αστεία στη βαθμολογία της βραδιάς? Οι απαντήσεις ψήνονται. Θα δώσω. Ψήνεστε να πάρετε μέρος? Τηλεφωνήστε στο 212-212-5454 ή μπείτε στο site κατιψήνετε.gr. Κάτι ψήνεται συνέχεια. Λίγο νωρίτερα ο Γρηγόρης ο Γρήγορος κέρασε την παρέα μια γιγαντιαία μερίδα πίτας, μια μεγαλύτερη κοτόπουλου και σέρβιρε το γλυκό που μάλλον λίγωσε το τραπέζι. Λοιπόν, το γλυκό μας το φάγαμε. Να μου επιτρέψετε, σας πήρα από ένα δώρο, δεν είναι τίποτα ιδιαίτερο, είναι κάτι συμβολικό που έχει σχέση με το παιχνίδι. Πρέπει να ξυπνήσω ακόμα πιο νωρίς αύριο. Συγγνώμη, επειδή τον Γιώργο τον έχω ρίξει σήμερα, να επιτρέψεις στον Γιώργο, έστω στο δώρο. Ευχαριστώ. Σε ευχαριστούμε πάρα πολύ. Εγώ είμαι επιπλησής, αλλά αφού θα τα ανοίξω θα αφήσω. Κοιτάμε, τι είναι? Κεράκι παστάκι. Τέλειο, έτσι. Φανταστικό. Δεν τρώγεται. Το δωράκι ήταν κάτι το οποίο δεν είναι το όλο γεύμα, γιατί ήταν ένα κερασάκι στην τούρτα για τις 2 κοπέλες, για μας ήταν το παγωτό και ήταν το επιδόρπιο του τραπεζιού. Ναι, ρε γάμο. Γιατί? Αλλά έχει υπέροχη μυρωδιά. Είναι παγωτάκι. Εγώ σε ευχαριστούμε πάρα πολύ. Να είσαι Δεν καλά. ήταν τίποτα, να είστε καλά. Το δώρο που μας έκανε στο τέλος ένα όμορφο διακοσμητικό δωράκι. Εντάξει, ένα κεράκι αρωματικό, απλό. Και λέω τη λήξη του γεύματος. Βάρα μία έτσι καλά, ελληνικά, Ελληνίδα. Έτσι. Σαν εκκλησία. Βάλετε 2 λεπτά καθυστερήσεις. Πολλά ζητάς τώρα. Βάλε Δεν έχω ένα. 2 λεπτά, είναι χρόνο 2 λεπτά. Κύριε Εισαγγελέα. Εισαγγελέα θα γίνω εγώ, ξέρεις. Σήμερα πιστεύω είχε λίγο ηλεκτρισμό στον αέρα, αν μπορώ να το πω έτσι. Ενώ ένιωσα και δεν είμαι μόνο εγώ, γιατί το έχουμε συζητήσει, που νιώσαμε όλοι κάπως μαζεμένοι ή λίγο πιο αγχωμένοι. Πώς να το πω,
όλη η παρέα ήταν λίγο πεσμένη. Άντε, πάμε. Πάμε. Όχι, πάμε εσείς, εγώ θα μείνω. Ναι. Πάτε. Αν θες να έρθεις, έλα, δεν έχουμε πρόβλημα. Όχι, Χαλαρά. καθίστε. Πού πας. Ναι, έξω είναι όλα. Έξω. Τέλειο δείπνο δεν θα το έλεγα. Εξάλλου είναι δύσκολο να πεις και κάτι τέλειο. Ήταν όλα εκεί, δηλαδή αυτά που ζητούσα πάνω σε ένα τραπέζι τα είχε και με το παραπάνω. Πραγματικά σας ευχαριστώ πολύ. Πέρασα πολύ ωραία. Και εμείς. Αλήθεια, εμείς... Σας χαιρετώ και θα τα πούμε αύριο. Άντε, γεια σου Γρηγόρη, Καλό χαρήκαμε. Όχι, εσύ. Καλό βράδυ. Καλό βράδυ. Το σχόλιο για όλη την ημέρα ήταν ότι ήμασταν λίγο πεσμένοι. Και δεν νομίζω ότι φταίμε, ίσως φταίμε λίγο όλοι και λίγο και ο οικοδεσπότης. Άμα ανοίγεις την πόρτα και εσύ είσαι λίγο κάπως, θα το μεταδώσεις αυτό στον άλλον που θα μπει. It's Murphy's Law of Frustration. Θα τα πούμε. Καλό βράδυ, ναι. Γεια σου, ευχαριστούμε πάρα πολύ. Bye bye. Καλό βράδυ, σε ευχαριστούμε πολύ. Να είσαι καλά. Λίγο πεσμένη ένιωσε η ομάδα σήμερα. Ο Γρηγόρης, που ήταν όνομα και πράμα στην κουζίνα του, δεν μπόρεσε αργότερα στο δείπνο να αποβάλει το άγχος του παρά μόνο προς το τέλος. Ωστόσο ήταν ήδη αργά. Φαΐ μαζί με άγχος δεν ταιριάζουν. Ο συνδυασμός έπεσε βαρύ στους καλεσμένους που τώρα καλούνται να βαθμολογήσουν τη βραδιά. Θα μπορέσει ο Γρηγόρης να σπάσει το φράγμα των 27 πόντων και την ισοπαλία Νένας Γιώργου? Η βαθμολογία ψήνεται. Ο οικοδεσπότης τι λέγει απόψε? Η βραδιά ήταν εξαιρετική, μου άρεσε πάρα πολύ. Δεν πιστεύω ότι είναι πολύ μεγάλο αυτό που θα πω σαν άποψη, αλλά είναι η γνώμη μου ότι ήταν το καλύτερο μας βράδυ σήμερα. Σήμερα το γεύμα στον Γρηγόρη μου φάνηκε πολύ ωραίο. Βέβαια ήταν πολύ αγχωμένος κάποια στιγμή. Το πιο κακό θα έλεγα ήταν ότι ήταν πάρα πολύ αγχωμένος ο Γρηγόρης, κάτι το οποίο το ματέδωσε και σε όλη την ομάδα και υπήρχε ένα κλίμα λίγο χαμηλό, κατεβασμένο. Μας ταξίδεψε με τον τρόπο του, αν λίγο για μένα λίγο συνηθισμένες γεύσεις και η φιλοξενία του, η προσπάθεια που έκανε για να μας κάνει να περάσουμε καλά και να νιώσουμε καλά ήταν, πιστεύω, πιο υψηλή από την ποιότητα του φαγητού που μας, όχι την ποιότητα, από τις γεύσεις του φαγητού που μας πρόσφερε. Γενικά ο Γρηγόρης ήταν λίγο αγχωμένος, παρόλα αυτά τα φαγητά του ήταν αρκετά καλά. Αν υπήρχε κάτι που θα μπορούσε να αλλάξει η σημερινή βραδιά, αυτό δεν θα ήταν τίποτα. Η βραδιά κύλησε πολύ ωραία, το κάθε τι είχε τη λεπτομέρειά του, την ιδιαιτερότητά του, γενικά όλα ήταν πάρα πολύ ωραία. Το χειρότερο πράγμα από όλα είναι να βαθμολογείς κάποιον άλλον. Είναι ό,τι χειρότερο υπάρχει. Το πιο μεγάλο θέμα είναι να μην αδικήσεις και τους άλλους συμπαίκτες από αυτό που θα βάλεις. Επειδή πρέπει να τον βαθμολογήσω, θα βάλω έμφαση πάνω πιο πολύ στη φιλοξενία του και όχι τόσο στη βάση από το φαΐ που ήθελε να μας προσφέρει. Μπορεί μαγειρικά να μην μου αρέσανε κάποια πράγματα από αυτά που έφτιαξε, αλλά αν και αγχωμένος, θεωρώ τον Γρηγόρη πολύ καλό οικοδεσπότη. Ο βαθμός που θα βάλω κυρίως επηρεάζεται από τη φιλοξενία και όχι από τη γεύση. Σε ό,τι αφορά την Άννα, δύσκολο πρόσωπο, γιατί όπως και εχθές με τον Γιώργο, έτσι και σήμερα με μένα, το ένα το πιάτο το πέρασε εντελώς off. Δεν μπορώ να πω ότι με πείραξε ιδιαίτερα, απλά στεναχωρέθηκα που δεν μπόρεσα να δοκιμάσω αυτή την πίτα που μου είχε σπάσει τη μύτη στην κυριολεξία, από μεταφορικά βέβαια, έτσι, από το πόσο ωραία μύριζε. Για την Άννα, λοιπόν, με βάση όσα είδα σήμερα, θα μπορούσα να καταλήξω ότι και με ένα βαθμό σαν το 7 θα ήμουν ευχαριστημένος από εκείνη. Στο Γρηγόρη σήμερα βάζω 6. Λοιπόν, στον Γρηγόρη θα δώσω. Θέλω να πιστεύω ότι η Αλή είναι ένα άτομο το οποίο βάζει αρκετά ψηλούς βαθμούς. Οπότε θεωρώ ότι ίσως ένα 8 θα ήταν πολύ γενναιόδωρο εκ μέρους της για μένα. Ναι, δεν θα το σκεφτώ και πάρα πολύ. Θα το έδινα το 8. Από την 1-1-7 θα μου ακουγόταν πολύ ευχάριστο. 8. Δεν θέλω να αδικήσω την 1.
Παρότι είναι πολύ καλό παιδί ο Γρηγόρης, αλλά δεν μπορώ να του βάλω παραπάνω από... Επειδή με τον Γιώργο εχθές είχαμε το θέμα με το πιπέρι και το όλο σκηνικό και επειδή του έβαλα 4 σαν βαθμολογία, θεωρώ ότι σε κάτι τέτοιο θα καταλήξει και αυτός σε μένα. 6. 2 εξάρια και 2 οχτάρια πήρε ο Γρηγόρης από τους φίλους του απόψε. Άλλοι αξιολόγησαν τη φιλοξενία του, άλλοι έδωσαν μεγαλύτερη βαρύτητα στις γεύσεις του. Γεγονός όμως είναι ότι ο οικοδεσπότης της Τετάρτης ανέβασε το βαθμολογικό πίνακα κατά 1 πόντο. 28 πόντι το σκορ του και τα πράγματα παίρνουν νέα τροπή, καθώς μένουν άλλα 2 δείπνα για να ψηθεί το τελικό αποτέλεσμα. Πώς θα κυλήσει η εβδομάδα? Η βραδιά τελείωσε. Πέμπτη αύριο και τραπέζι για 5 στρώνει η κοσμογυρισμένη και γαλοθραφή σαλίνα. Απολαύστε ένα ιδιαίτερο μενού από Ασία και αξιολογήστε την αυριανή οικοδέσποινα μαζί με τους καλεσμένους της. Κάτι ψήνεται αύριο στις 8. Μην το χάσετε!